γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια βασιλόπιτα express. Πολύ γρήγορη, πολύ εύκολη, με υλικά που έχετε στο σπίτι σίγουρα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να σας δείξω πρώτα τα υλικά. Εντάξει, θα χρειαστούμε 5 αυγά, κανονικά. 400 γραμμάρια ζάχαρη. 150 γραμμάρια τρούφα ανάμεικτη. Εγώ έχω βάλει και κουβερτούρα και γάλακτος. 500 γραμμάρια γάλα. Μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 3 βανίλιες. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Ένα σφινάκι κονιάκ. 650 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Βούτυρο. Baking powder. Έχω χωρίσει τα αυγά μου, τα ασπράδια με τους κρόκους. Εδώ έχω τα ασπράδια και θα βάλω μισή κουταλιά του γλυκού αλάτι ή μία γερή τσιμπιά. Πάμε να ανακατέψουμε να το κάνουμε μαρέγκα. Προσοχή! Για να σας γίνει μαρέγκα, τα αυγά πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Εάν τα βάλετε παγωμένα υπάρχει περίπτωση να μην σας γίνει ποτέ μαρέγκα. Εντάξει? Λοιπόν, θα βάλω από τα 400 γραμμάρια ζάχαρη, θα βάλω 3-4 κουταλιές στη μαρέγκα μας για να γυαλίσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε, έχει σταθεί και είναι έτοιμη. Την αφήνουμε στην άκρη και πάμε τώρα σε ένα άλλο μπολ. Θα βάλουμε 250 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Καλό είναι να βάλετε βούτυρο για να έχετε ωραία αρώματα. Θα βάλουμε τους κρόκους των αυγών. Τη ζάχαρη, την υπόλοιπη ζάχαρη. Χτυπάμε για 2-3 λεπτά. Θα μαζέψουμε λιγάκι. Αφού μαζέψαμε θα βάλουμε ένα σφινάκι κονιάκ, 25 γραμμάρια περίπου. Αν θέλετε μπορείτε να το παραλείψετε, αν σας ενοχλεί. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. 3 βανίλιες. Και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Λοιπόν, χτυπήσαμε. Έχει ασπρίσει λιγάκι το βούτυρο, έτσι. Όσο το χτυπάμε γίνεται πιο λευκό, δεν έχει αυτό το κίτρινο το έντονο. Εδώ έχω 30 γραμμάρια baking powder. Θα το βάλω μέσα σε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα ανακατέψω, το αλεύρι για όλες τις χρήσεις είναι 650 γραμμάρια. Έτσι, θα κάνουμε μια μεγάλη βασιλόπιτα. Αφού ανακατέψαμε, θα πάμε να βάλουμε τώρα ένα λάξ, τα 500 γραμμάρια γάλα με τα 650 γραμμάρια αλεύρι. Πάμε! Κοιτάξτε τι ωραία βελούδινη κρέμα είναι. Λοιπόν, πάμε να καθαρίσουμε λίγο τώρα τα τυχώματα πριν φτάσουμε στο τέλος. Είναι σημαντικό να βάζετε σταδιακά το αλεύρι με το βούτυρο. Εντάξει. Σε αυτό το σημείο θα ανάψετε το φούρνο σας να προθερμανθεί καλά στους 160 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει, πάνω κάτω. Βλέπετε το κέικ σας είναι σφιχτό αυτή τη στιγμή, όμως μην ξεχνάτε ότι θα βάλουμε και τη μαρέγκα. Θα ρίξουμε 150 γραμμάρια τρούφα τώρα.
Εάν δεν θέλετε να βάλετε τρούφα, μπορείτε να βάλετε εναλλακτικά καντίτος, αυτά τα φρούτα τα αποξηραμένα. Μπορείτε να βάλετε γλυκό κουταλιού σε ψιλοκομμένα κομμάτια. Λοιπόν, και αφού τώρα βάλαμε όλα μας τα υλικά, πάμε σιγά σιγά να ενσωματώσουμε το ασπράδι με το κέικ μας. Στην αρχή θα βάλουμε λίγο. Προσέχετε τώρα, κυκλικές κινήσεις. Πάμε να ρίξουμε και την τελευταία δόση. Βλέπετε, σκάβουμε από κάτω προς τα πάνω. Έχω ένα ταψί τριαντάρι στο οποίο έχω βάλει λαδόκολλα στον πάτο και έχω βάλει και γύρω γύρω λαδόκολλα. Έτσι, είναι σημαντικό να με βάλετε τη λαδόκολλα γύρω γύρω. Γιατί όταν θα αρχίσει να ανεβαίνει το κέικ, μερικές φορές κάθεται στα τυχώματα αριστερά και δεξιά και μετά κάνει ένα βουνό. Εμείς θέλουμε να έχουμε μια ωραία βασιλόπιτα. Οπότε βάζετε τη λαδόκολλα όπως σας δείχνω και πάμε τώρα να ρίξουμε το μείγμα μας. Στη μέση ακριβώς το ισιώνουμε λιγάκι, παίρνουμε μία πετσετούλα και το χτυπάμε λίγο, έτσι, τόσο όσο. Γιατί αν έχει αέρα να βγει ο αέρας, γιατί αν μείνει μέσα θα σκάσει. Πάμε για ψήσιμο σε προθερμασμένο φούρνο 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για 65 με 70 λεπτά περίπου. Η πίτα μας είναι έτοιμη. Εδώ έχω 300 γραμμάρια λευκή σοκολάτα. Θα βάλω 1 με 2 κουταλιές της σούπας σπορέλαιο, ηλιέλαιο. Θα σκεπάσω και θα λιώσω στο φούρνο μικροκυμάτων. Τώρα, όσες κύριοι δεν έχετε φούρνο μικροκυμάτων, μπορείτε να το κάνετε σε μπεν μαρί. Έτσι, λίγο βραστό νερό, θα βάλετε σε ένα μπολ μεταλλικό και θα τη λιώσετε. Λιώσαμε τη σοκολάτα μας. Θα την αφήσετε να κρυώσει καλά και θα την εστολίσετε όπως θέλετε μετά, έτσι. Για να μην καθυστερώ εγώ το βίντεο. Αφού αφήσαμε και κρύωσε καλά η σοκολάτα μας, έτσι, πάμε τώρα να στολίσουμε. Καταρχήν θα βάλουμε τα νούμερα. Τα νούμερα είναι από ζαχαρόπαστα. Εντάξει. Είναι υποκειμενικό το πώς θα στολίσει ο καθένας την πίτα του και με τι υλικά θέλει. Λοιπόν, εγώ έχω σοκολατένια. Αυτή είναι η βασιλόπιτά μας για φέτος. Έτσι, να τη φτιάξετε όλοι. Είναι πολύ γρήγορη, είναι πολύ νόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο και εγώ σας εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία.